Την πετάμε κάθε φορά. Κι όμως η φλούδα του μήλου είναι γεμάτη θησαυρούς για την υγεία και το σπίτι. Απορρόφημα αποτοξίνωσης μέχρι φυσικό αρωματικό, μην την πετάς. Είναι το φάρμακο που μας χάρισε η φύση. Σε αυτό το πολύ σύντομο βίντεο θα δείτε λίγα από τα πολλά ωφέλη της, μιας και επιφυλάσσομαι να σας φτιάξω ένα πολύ αναλυτικό και χρήσιμο βίντεο για το θέμα. Μείνετε κοντά, γιατί σύντομα θα σας δείξω πώς να αξιοποιήσετε κάθε φλούδα σωστά με αγάπη και γνώση. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Η φλούδα του μήλου είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, βοηθά στην πέψη και κρατά το έντερο σε φόρμα. Η φλούδα του μήλου είναι πηγή αντιοξυδωτικών. Περιέχει κερκετίνη που προστατεύει από φλεγμονές και ενισχύει τη μνήμη. Η φλούδα του μήλου περιέχει βιταμίνες Α και Σ. Ενισχύουν το ανοσοποιητικό και χαρίζουν λάμψη στο δέρμα. Η φλούδα του μήλου είναι φυσικό καθαριστικό. Η οξύτητα της φλούδας καθαρίζει λεκκέδες από σκεύη. Η φλούδα του μήλου είναι το μυστικό για μαρμελάδες. Δίνει φυσική πυκτίνη για να δένουν χωρίς πολύ ζάχαρη. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.